σκεφτείτε και εσείς, είμαστε στο Φιλιππίνο και έχουμε μπροστά μας την νεογενή αναβαθμίδα της εταιρείας, το Ethereum, το οποίο παρουσιάστηκε σήμερα το πρωί. Το πρώτο πράγμα που παρατηρεί κανείς φυσικά είναι η μεγάλη OLED Full Vision οθόνη, ποιότητα πολύ καλή. Βλέπετε ότι υπό οποιαδήποτε γωνία θέσης δεν έχουμε παραμορφώσεις στα χρώματα. Τι γίνεται τώρα στο εσωτερικό. Στο εσωτερικό υπάρχει παραδοσιακά πλέον ο Qualcomm Snapdragon 835, 4 GB RAM, στα 9 GB στο εσωτερικό αποθηκευτικό χώρο επεκτάσιμα ως και 2 τέρα, τουλάχιστον έτσι λέει ο κατασκευαστής. Μπαταρία, μία φερούμενη, στα 3300 αμπερόρια, υποστηρίζει και Quick Charge 3. Και προχωράμε στο πίσω μέρος, 40 δαχτυλικών αποτυπωμάτων, το σύστημα διπλής κάμερας, ένας αισθητήρας με 13 MP με wide angle οπτικά και ένας 16 MP με crystal clear lens, τα οποία καταφέρουν να του δώσουν ένα εξαιρετικά χαμηλό F. Το κατεβάζουν με το F μέχρι και 1,6, πολύ χαμηλό το F, που σημαίνει ότι μπορείτε να βγάλετε από το 1,6, πραγματικά είναι ένα πάρα πολύ ωραίο.